Φως. Φίλιππε, άνοιξε το φως. Ανοίγουνε το παράθυρο και πάνω από μια ξερή λεύκα υπήρχε ένας τεράστιος φωτεινός ασημένιος κύκλος που έλαμπε και οι άνθρωποι βλέπανε και κυκλοφορούσαν στον δρόμο. Κατεβήκανε γρήγορα και τρέξανε κάτω από τα δέντρα και κοιτούσανε. Και περνάει ένα κάρο και βλέπει που χάσκανε τα τρία παιδιά. Και τους λέει, τι κοιτάτε βρε παιδιά? Πατριώτη, του λέει, τι είναι αυτό? Αυτό βρε παιδιά, είναι το φεγγάρι. Και τι είναι το φεγγάρι? Δεν έχετε φεγγάρι στο χωριό σας? Δεν έχουμε, πατριώτη. Δεν έχετε γιατί δεν έχετε το δήμαρχο το δικό μας. Ο δικός μας ο δήμαρχος, που βγήκε με πολύ μικρή διαφορά ψήφων. Ευτυχώς. Μας είπε να πάρουμε φεγγάρι. Μαζέψαμε λοιπόν λεφτά, όλοι μας, και πήγε ο δήμαρχος και αγόρασε φεγγάρι και το κρέμασε πάνω στο δέντρο και έχουμε φεγγάρι και βλέπουμε τη νύχτα. Βρε, λένε, ωραίο δήμαρχο έχετε, γιατί δεν βγάλαμε κι εμείς ένα τέτοιο? Και φεύγει ο άνθρωπος με το κάρο και τα τρία παιδιά λένε, να κλέψουμε το φεγγάρι, να το πάμε στο χωριό μας. Εγώ, λέει ο δεύτερος, θα ανέβω ψηλά, έχω ένα σουγιά και ένα κομμάτι σκοινί, θα κάνω μια τρύπα στο φεγγάρι, θα περάσω το σκοινί και θα σας το κατεβάσω να το πιάσετε. Και εγώ, λέει ο τρίτος, θα φέρω ένα κάρο, και εγώ, λέει ο πρώτος που είχε την πονηρή ιδέα, θα φέρω ένα μαύρο πανί να το σκεπάσω να μην φαίνεται καθώς θα περνάμε από το χωριό. Πήγε λοιπόν και ανέβηκε ο δεύτερος πάνω στη λεύκα. Έκανε μία τρύπα στο φεγγάρι, το έδεσε και άρχισε να το κατεβάσει σιγά σιγά και οι άλλοι κάτω να δέχονται όλο αυτό το ασημένιο φως στην αγκαλιά του. Και αυτός κατέβαζε και κατέβαζε και κατέβαζε. Και όταν αγκαλιάσαν το φεγγάρι, ήρθε ο τρίτος με την άμαξα και ο πρώτος σκέπασε το φεγγάρι με το μαύρο σεντόνι. Το σκέπασε, φίλοι, σβήσε το φως. Και πήγανε το φεγγάρι στο χωριό τους. Και γίνανε σπουδαίοι και γίνανε σεβαστοί, γιατί το χωριό τους είχε φεγγάρι. Και βάλανε μάλιστα στους δικούς τους χωριανούς έναν όρο. Κάθε μήνα θα πληρώνουμε όλοι ανάλογα τα πλούτη μας ένα μικρό φόρο για να αγοράζουμε λάδι να ανάβουμε το φεγγάρι και να πληρώνουμε και κάποιον άνθρωπο να το γυαλίζει και να το καθαρίζει, να είναι πάντα καθαρό και λαμπερό. Πράγματι, το φεγγάρι έλαμπε κάθε βράδυ σε αυτό το χωριό. Μια τεράστια